Διατροφικές διαταραχές. Οι διατροφικές διαταραχές είναι καταστάσεις τις οποίες η σχέση του ανθρώπου, το φαγητό, το σώμα και την εικόνα του εαυτού του διαταράσσεται. Δεν αφορούν μόνο το τι ή πόσο τρώμε, αλλά τον τρόπο με τον οποίο βιώνουμε το σώμα μας, τα συναισθήματά μας και την αξία μας. Μπορούν να εμφανιστούν σε οποιοδήποτε ηλικία και να εκφραστούν με διαφορετικούς τρόπους, όπως έντονος περιορισμός τροφής, υπερφαγικά επεισόδια, εναλλαγές όρεξης, ενοχές γύρω από το φαγητό, συνεχής ανασχόληση με το βάρος ή την εικόνα του σώματος. Συχνά, πίσω από τη διατροφική συμπεριφορά υπάρχει αυξημένη εσωτερική ένταση, χαμηλή αυτοπεποίθηση, άγχος ή ανάγκη ελέγχου, δυσκολία στη ρύθμιση των συναισθημάτων, πίεση από κοινωνικά πρότυπα και προσδοκίες. Το σώμα συμμετέχει ενεργά σε αυτή την εμπειρία. Μπορεί να εμφανιστούν αλλαγές στην ενέργεια, στον ύπνο, στο πεπτικό σύστημα ή στη συνολική αντοχή του οργανισμού, δείχνοντας ότι η ισορροπία έχει διαταραχθεί σε περισσότερα από ένα επίπεδο. Η προσέγγιση εδώ δεν περιορίζεται στην αλλαγή της διατροφικής συμπεριφοράς. Εστιάζει στη συνολική σχέση του ανθρώπου με το σώμα του, στις συνθήκες που συντηρούν την ένταση και τον τρόπο με τον οποίο το σύστημα προσπαθεί να αυτορυθμιστεί. Η ομοιοπαθητική μπορεί να χρησιμοποιηθεί επικουρικά, ως μέρος μιας συνολικής υποστηρικτικής φροντίδας, χωρίς να αντικαθιστά την ιατρική ή ψυχοθεραπευτική παρακολούθηση, όπου αυτή είναι απαραίτητη. Η προσέγγιση είναι εξατομικευμένη και λαμβάνει υπόψη το ιστορικό, την ιδιοσυγκρασία και τη συνολική ψυχοσωματική εικόνα του ατόμου. Γιατί οι διατροφικές διαταραχές δεν είναι θέμα θέλησης ή πειθαρχίας, αλλά μια βαθιά ανθρώπινη εμπειρία που χρειάζεται χρόνο, κατανόηση και φροντίδα με σεβασμό. Να είσαστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ.